Έζησα 5 χρόνια στην Κωνσταντινούπολη, τα πιο όμορφα χρόνια της ζωής μου. Όμως ζούσα στο κέντρο της πόλης και μου έλειπε πολύ η καθημερινή επαφή με τη φύση. Το πρώτο πράγμα που έκανα όταν γύρισα πίσω στην Ελλάδα ήταν να φυτέψω στον κήπο του σπιτιού μου αρωματικά φυτά ή αλλιώς τα λέμε βότανα. Έβαλα λεβάντα, φασκομηλιά, δυόσμο, δεντρολίβανο και μαντέψτε τι άλλο. Ρίγανη φυσικά. Αν έχετε επισκεφτεί την Ελλάδα, θα ξέρετε ήδη πως οι Έλληνες βάζουν ρίγανη στα περισσότερα φαγητά, ακόμη και στη σαλάτα. Τον χειμώνα προσθέτω φρέσκια ρίγανη στα φαγητά μου και φυσικά δίνω στον παπαγάλο μου γιατί η ρίγανη προλαμβάνει ασθένειες του αναπνευστικού και γαστρεντερικού συστήματος. Έχει επίσης αντιβακτηριακές ιδιότητες, γι' αυτό ο Ιπποκράτης τη χρησιμοποιούσε ως αντισηπτικό. Στα μέσα του Ιούνι, όταν το φυτό έχει ανθίσει, κόβουμε κλαδιά μήκους 15-20 εκατοστών περίπου για να τα αποξηράνουμε. Πρόκειται για διαδικασία που γίνεται νωρίς το πρωί, όταν η θερμοκρασία είναι ακόμη χαμηλή, ώστε να μην ανάψει το φυτό και χαθεί το υπέροχο άρωμά του. Δένουμε τα κλαδιά σε ματσάκια και τα κρεμάμε ανάποδα σε σκιερό μέρος, όπως ακριβώς βλέπετε στη φωτογραφία. Εγώ εδώ αποξηραίνω και λεβάντα για να μυρίζει όμορφα η ντουλάπα μου. Μετά από έναν μήνα, είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στο τρίψιμο της ρίγανης. Όπως βλέπετε, συλλέγουμε τα άνθη και τα φύλλα. Δεν πετάμε τίποτα εκτός από το κλαδάκι. Στη συνέχεια, τρίβουμε τη ρίγανη χρησιμοποιώντας ένα μεγάλο ανοξίδωτο ταψί με τρύπες που λέγεται κόσκινο. Τι υπέροχη μυρωδιά! Βάζουμε το προϊόν σε βαζάκια και είμαστε έτοιμοι για έναν χειμώνα γεμάτο γευστικές απολαύσεις. Καλό χειμώνα!